Καλησπέρα από το Butterworld. Καλοκαίρι είναι, θα κάνουμε τις εξορμήσεις μας, έχουμε τα κινητά μας, θέλουμε ενέργεια, φορητή, άρα power bank. Λοιπόν, στο Butterworld θέλουμε δικά μας power bank, δικής μας εισαγωγής, από την εταιρεία Cameron Senior, και έχουμε μια πλήρη γκάμα, θα σας τα παρουσιάσω. Ξεκινώντας από το πάρα πολύ μικρό, είναι αυτό εδώ, το οποίο είναι 5.000 mAh, μικρό, φορητό, μπορεί να το έχεις μαζί σου, παντού, δεν όλο το power bank μπορεί να το έχεις μαζί σου. Πηγαίνουμε στα 10.000 mAh, με 2 USB είναι όλα και με micro USB τα συγκεκριμένα. Και τώρα πηγαίνουμε στα θηριάκια. Είναι το 20.000 mAh, το οποίο έχει 2 USB και ένα Type-C για γρήγορη φόρτιση. 20.000 mAh, ωραίο μικρό, φορητούλι, μπαίνει και στη τσέπη. Και πάμε στο μεγάλο, στο τούμπανο που λέμε, 30.000 mAh, 2 USB και αυτό, Type-C. Όλα είναι αρίστης ποιότητας, έχουν εγγύηση 1 χρόνο. Θα τα βρείτε με παράδοση στο Butterworld. Ευχαριστούμε πολύ.